Γεια σας παιδιά, για αυτό το πρώτο μας βίντεο εγώ είμαι ο Γιάννης και αυτός είναι ο Μίτσος. Πλάκα κάνω, γι' αυτό μας λένε double pranks. Πλάκα κάνω, εγώ είμαι ο Στέλιος και αυτός είναι... Και αυτός είναι... Τι όνομά μου? Ναι. Α, Αντώνης. Αυτός είναι ο Αντώνης. Άμα με Σε αυτό το βίντεο, στα βίντεο μας. στο κανάλι αυτό θα κάνουμε pranks, όπως είναι και το όνομά μας. Και τώρα είμαστε σε μια πλατεία. Δεν ξέρω αν την ξέρετε, είναι η πλατεία Καρδίτσης, Νεράιδα. Prank. Η πλατεία Νεράιδα στη Ρωσία. Όπως είπαμε, εγώ είμαι ο Γιάννης και αυτός ο Μίτσος. Και το επίθετο μας Στέλιος Αντώνης. Και ναι, θα κάνουμε pranks. Και μετά έτσι πως θα Το συνεχίσουμε. θέμα είναι τι pranks. Θα τα κάνουμε άλλες φορές στον δρόμο. Σήκω ρε! Άλλες φορές στον δρόμο, άλλες φορές. Τώρα πριν λίγο κάναμε λίγες... Και πήραμε ιδέες. Πήραμε ιδέες για το κανάλι. Γιατί άφησα την μπάλα σπίτι μου? Θα πάμε να την πάρουμε. Εννοούμε, θα συνεχίσουμε τα pranks. Και μετά μόλις κάνουμε τα pranks, θα κάνουμε και Q&A. Για να μας γνωρίσετε καλύτερα. Α, ναι, το ξέχασα. Και όπως είπαμε, εγώ είμαι ο Γιάννης και αυτός ο Μίτσος, επίθετος Στέλιος Αντώνης. Και είμαστε στη Ρωσία, στην πλατεία Νεράιδα. Μην το νομίζετε. Και εδώ πέρα τώρα που είμαστε στη Γερμανία, στη Ρωσία. Μίλα λίγο ρε, μόνο να μιλάω. Γεια σας. Εδώ είμαστε, πώς μας λένε? Γιάννης Μίτσος. Ο Γιάννης και ο Μίτσος και επίθετο ο Στέλιος Αντώνης ή Αντώνης Στέλιος, όπως τα λέτε, το ίδιο είναι. Α, θα κάνουμε και σουβλάκι challenges. Θα κάνουμε και challenges, vlogs και τέτοια. Και άμα δείτε ένα βίντεο χωρίς ας πούμε, να κάνει βίντεο μόνο ο Αντώνης ή μόνο εγώ. Ή μόνο εγώ. Αυτός ο χοντρός κυνηγάει. Μην το βρεις, μην το βρεις. Κυνηγάει. Ρε, μισό λεπτό. Αυτός, να του πεις χοντρέ, να σε κυνηγάει μέχρι να πεθάνεις. Μη, σκάσε. Στρέχει. Μάλακα. Σκάσε. Τι μαλακό σουγκάρι είναι αυτό? Ξέρεις πως τρέχει. Ήταν και με τις σακούλες και ήταν ακριβώς από πίσω μου. Α, τέλος πάντων, στο βίντεο πάμε. Θα έχει και challenges και vlogs και πώς το λένε, και θα έχει και νομίζω και βιντεάκια, θα έχει και βίντεο με εμάς τους δύο. Prank. Και τέλος πάντων ρωτάω τη γυναίκα μου, πίτσα ή σουβλάκι? Και κάτι μου λέει, πίτσα. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Α, τώρα που είδατε το βίντεο, πίτσα ή σουβλάκι. Γράψτε από κάτω. Ή μάλλον γράψτε ερωτήσεις για το Q&A για να μας γνωρίσετε καλά. Γράψτε ερωτήσεις για Q&A και το δεύτερο βίντεο θα είναι ή prank ή Q&A. Ή γράψτε ένα prank, ξέρω εγώ. Α, γράψτε μας όχι και κάτω. μαλακίες. Γράψτε και challenges και pranks. Βλακίες, κάντε ένα like και κάντε ένα subscribe. Για να σας δείξουμε λίγο καλύτερα Την περιοχή. Την περιοχή, είμαστε εδώ. Τώρα κάνουμε κόνια μπέλα. Πού είναι ο φυγγεγέρος? Κόνια μπέλα, έπεσε η χοντρέλα, έσπασε τη μέση, δεν μπορεί να χέσει. Τέλος πάντων, το outro μας πώς θα είναι? Πώς θα είναι το outro? Κάντε ένα subscribe. Κάντε subscribe, like. Βλέπει ο φύλακας, Και θα μας πέσει. θα μας διώξει ο φύλακας τώρα. Τέλος πάντων, κουράστηκε το χέρι μου. Καλώσαμε, κλειδωμένα. Ναι, κλειδωμένα είναι. Πρέπει να φύγουμε.